Αρχίζουμε πάρα πολύ να σκεφτόμαστε και να προβληματιζόμαστε ποιο είναι το μέλλον ενός digital agency. Σε 5 χρόνια από τώρα, πού θα είναι η αγορά? Είμαι η Νικολέτα Ημερζιώτη. Μαζί μου έχω τη χαρά να έχω τη Σοφία Πρωτονοταρίου. Έγιναν 40 εις βάθος συνεντεύξεις με άτομα στελέχη της αγοράς που ήταν C-level. Το νούμερο 1 finding είναι το 360 promise. Φαίνεται ότι το 1 τρίτο των εταιριών χρησιμοποιούν ένα agency για όλα. Οι απαιτήσεις των πελατών καλπάζουν. Είδαμε ότι μόλις μία στις 2 εταιρείες επενδύουν πάνω από 6% στο marketing. Το AI και οι εξελίξεις της τεχνολογίας δεν έρχονται να αντικαταστήσουν, να μειώσουν το marketing budget. Πρέπει να αναθεωρήσεις το συνολικό value chain. Δημιουργεί όλο αυτό μια πολυπλοκότητα, αλλά αυτός που θα καταφέρει πρώτος να το δαμάσει θα είναι πάρα πολύ μπροστά ίσως από τον ανταγωνισμό. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο του Sleep the Way podcast. Είμαστε πλέον επίσημα στη 4η σεζόν. Εμένα μπορεί να με έχετε δει σε κάποιες προηγούμενες σεζόν, αλλά να ξανασυστηθώ για όσοι δεν με ξέρετε, είμαι η Νικολέτα Ημερζιώτη, είμαι partner και chief operating officer στη Sleep. Είχα κάνει ένα μικρό break από τα podcast, αλλά δεν μπορούσα να μην είμαι εδώ σήμερα, γιατί έχουμε να συζητήσουμε ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα, το οποίο μας απασχόλησε πολύ το 2025. Μαζί μου έχω τη χαρά να έχω τη Σοφία Πρωτονοταρίου. Η Σοφία είναι CEO και ιδρυτής της The Growth Challenge και Trueberries και κάναμε μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα δουλειά, μια από κοινού έρευνα. Αυτό θέλω να συζητήσουμε σήμερα. Καταρχάς, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησης. Καλημέρα Νικολέτα, είναι χαρά μου να είμαι εδώ σήμερα μαζί σου και να συζητήσουμε τα αποτελέσματα αυτής της τόσο ενδιαφέρουσας έρευνας, βασικά ερευνητικό πρόγραμμα, γιατί είχε αρκετές φάσεις έρευνας. Ναι, η αλήθεια είναι, σας ταλαιπωρήσαμε πολύ. Αλλά βγάλαμε πολύ ωραία συμπεράσματα. Πάντα έτσι γίνεται όταν οι έρευνες είναι B2B. Έχουν μια ιδιαίτερη δυσκολία, πρόκληση, αλλά έχουν και μια νοστιμιά γιατί βλέπεις την αγορά με άλλα μάτια. Τέλεια. Πριν ξεκινήσουμε, θες να μας πεις κάποια πράγματα και πάλι σε πάρα πολλά χρόνια στον κλάδο, αλλά για όσους δεν γνωρίζουν και εσένα, να μας πεις για σένα και για την Growth Challenge και την Trueberries. Τέλεια. Καταρχήν το 2012 ξεκινήσαμε με το brand Trueberries. Σήμερα η εταιρεία The Growth Challenge είναι ουσιαστικά μια εταιρεία που βοηθά τις μάρκες να αναπτύξουν γρηγορότερα την αξία τους. Είμαστε brand value accelerators και πώς το κάνουμε αυτό? Δημιουργούμε λύσεις που επιβεβαιώνονται από data, δηλαδή αποκτούμε και δημιουργούμε τα σωστά data ώστε να στηρίζονται οι προτάσεις μας σε δεδομένα. Και όλο αυτό το κάνουμε έχοντας από την άλλη μεριά την Trueberries, η οποία είναι μία ομάδα και μία μάρκα ουσιαστικά που παρέχει υψηλής ποιότητας δεδομένα και δίνει αξία στις μάρκες μέσα από πολύ εύστοχες προσεγγίσεις, ώστε να μπορούν να κάνουν την επόμενη μεγάλη τους επιτυχία. Αυτή είναι η αποστολή της Trueberries, η επόμενη μεγάλη επιτυχία του πελάτη μας. Πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Άρα να πω και εγώ τι θέλαμε λοιπόν και πώς σας βρήκαμε. Φτάνοντας πλέον στο 2025 και τώρα 2026, αρχίζουμε πάρα πολύ να σκεφτόμαστε και να προβληματιζόμαστε ποιο είναι το μέλλον ενός digital agency. Εμείς τους ή άλλως συνδυάζουμε by default πολλούς τομείς, τεχνολογία, digital marketing, creative, content, data. Επομένως, είχαμε στο μυαλό μας σε 5 χρόνια από τώρα πού θα είναι η αγορά. 2 είναι τα βασικά μας κομμάτια. Το πώς μπορούμε να εξυπηρετήσουμε τον πελάτη και τον πελάτη του μέλλοντος, ποιες είναι οι ανάγκες, ποιες είναι οι μελλοντικές ανάγκες, και εννοείται όλο το κομμάτι του service offering μας, με το πολύ μεγάλο αστεράκι που όλοι ξέρουμε, το AI. Δεν γίνεται να κάνουμε ένα επεισόδιο και να μην πούμε για AI. Γι' αυτό λοιπόν και σας καλέσαμε να κάνουμε μαζί αυτό το project. Ήταν ένα πολύμηνο project. Θες να μας πεις λίγο κάποια πράγματα για τους συμμετέχοντες, πώς το προσεγγίσαμε? Την ταυτότητα της έρευνας. Ακριβώς.
Τέλεια. Λοιπόν, συνολικά να πω ότι ήταν μια ποιοτική έρευνα που ακολούθησε και μια ποσοτική έρευνα. Υπήρχαν δηλαδή 2 ερευνητικές φάσεις. Στην πρώτη φάση έγιναν 40 εις βάθος συνεντεύξεις, ατομικές συνεντεύξεις δηλαδή με άτομα στελέχη της αγοράς που ήταν C-level ή η υπεύθυνη marketing στην εκάστοτε εταιρεία ή η υπεύθυνη digital marketing. Έτσι είχαμε καλύψει από το χώρο και της τεχνολογίας και του κλασικού marketing και σε C-level, COO και CEO άτομα. Μετά από τα 40 depth interviews μπήκαμε σε μια ποσοτική έρευνα όπου συμμετείχαν άλλα 111 άτομα, άρα συνολικά όλα μας τα στοιχεία στηρίζονται σε 151 συνεντεύξεις. Και επίσης να πω ότι οι έρευνες έτρεξαν στο δεύτερο εξάμηνο του 2025. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Άρα τώρα πάμε για το πραγματικά ενδιαφέρον. Εμείς βγάλαμε πάρα πολλά findings, δηλαδή ακόμη τα συζητάμε μεταξύ μας. Αλλά νομίζω το νούμερο 1 finding που το συζητήσαμε και αρκετά κατά τη διάρκεια της έρευνας είναι το 360 promise. Αυτή τη στιγμή πολλοί παίκτες στον κλάδο του marketing και του digital προσπαθούν και εμείς μέσα σε αυτούς να κάνουμε όλο αυτό το κομμάτι 360. Αλλά η αλήθεια είναι ότι η έρευνα έδειξε ότι ενώ οι πελάτες το θέλουν, ταυτόχρονα δεν το πιστεύουν κιόλας, άρα πλέον δεν πείθονται. Κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον για το 360. Πώς τοποθετείσαι πάνω σε αυτό, τι είδατε? Πράγματι, Νικολέτα, ξεκινώντας από τα αποτελέσματα της έρευνας, να πω ότι στο δείγμα της ποσοτικής έρευνας φαίνεται ότι το 1 τρίτο των εταιριών, 33%, είναι αυτές που χρησιμοποιούν μια εταιρεία που ουσιαστικά είναι στο ρόλο αυτό που λέμε ένα agency για όλα. Στην πραγματικότητα, το σύνολο της αγοράς δείχνει μια δυσκολία στο να αποδεχτεί μια συνεργασία με έναν provider που τα κάνει όλα, και αυτό έχει πολλές πηγές. Το πρώτο είναι ότι είτε από την προηγούμενη εμπειρία τους, τα στελέχη, ακόμα και αν δουλεύουν στην εταιρεία Α, δούλευαν στο παρελθόν σε μια εταιρεία Β και σε μια άλλη Γ πιο πριν. Οπότε έτσι η προστιθέμενη εμπειρία τους έχει δείξει ότι είναι καλό να έχουν περισσότερες και πιο εξειδικευμένες ομάδες. Δεύτερον, πολύ σημαντικό είναι ότι είμαστε σε μια εποχή εξειδίκευσης και όλοι νιώθουν, από ό,τι φαίνεται, καλύτερα. Αυτό φάνηκε πολύ έντονα και στην ποιοτική έρευνα, στο να μπορούν να έχουν μια πολύ εξειδικευμένη ομάδα που μπορεί να τρέχει πιο γρήγορα πίσω από τα trends της αγοράς. Και είμαστε σε μια αγορά που οι εξελίξεις είναι ραγδαίες, οπότε και αυτό είναι ένας λόγος. Φαίνεται ότι περισσότερες εταιρείες του δείγματος έχουν 2 με 3 προμηθευτές στον χώρο του marketing και της επικοινωνίας, και κατά μέσο όρο ένα 70% του budget πηγαίνει σε αυτόν το βασικό που λέμε προμηθευτή. Η σχέση με αυτόν τον προμηθευτή έχει χτιστεί μέσα από την προηγούμενη εμπειρία χρόνων, μέσα από κοινούς κώδικες που έχουν αναπτυχθεί, αλλά και με βάση την ανάγκη ενός πελάτη να κάνει τα πράγματα με μια σχετική αμεσότητα και ταχύτητα. Τώρα, από την άλλη, το 360 σαν concept έχει μια δυσκολία ουσιαστικά να γίνει αποδεκτό, και αυτό γίνεται πρώτον διότι είμαστε σε μια εποχή εξειδίκευσης και όλοι, από ό,τι φαίνεται, οι πελάτες τείνουν να αξιολογούν πάρα πολύ τις μικρές εταιρείες ή τις μικρές ομάδες που μπορούν να έχουν επικεντρωθεί και να παρακολουθούν τα trends της αγοράς πιο γρήγορα. Από την άλλη, ένας άλλος λόγος που το 360 δεν φαίνεται να έχει τεράστια δυναμική ως υπόσχεση είναι η προηγούμενη εμπειρία των στελεχών. Διότι όταν λέμε προηγούμενη εμπειρία δεν εννοούμε μόνο με βάση την εταιρεία στην οποία δουλεύουν, αλλά και από τις άλλες εταιρείες από τις οποίες πέρασαν στο παρελθόν. Ταυτόχρονα αξίζει να σημειώσουμε κάτι που φάνηκε πάρα πολύ έντονα στην έρευνα. Ότι οι απαιτήσεις των πελατών καλπάζουν αυτή τη στιγμή. Θέλουν και ταχύτητα και μεγάλη και έμπειρη ομάδα στελεχών από την πλευρά του πελάτη. Θέλουν η ομάδα του πελάτη να είναι ενήμερη για τα πάντα, να ξέρει από trends, να μπορεί να έρχεται και να είναι προνοητική, να έρχεται να τους προτείνει νέες λύσεις όσο γίνεται πιο πολύ.
και ταυτόχρονα να φέρνει και οικονομίες με βάση και τη χρήση τεχνολογίας που σίγουρα θα έχει υιοθετήσει. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι ουσιαστικά έχουμε πελάτες στις εταιρείες οι οποίες είναι οι πελάτες μας. Τα στελέχη αυτή τη στιγμή περιμένουν από τον supplier, από τον προμηθευτή τους, να λειτουργεί ως απομηχανής θεός, να τους βοηθά πάρα πολύ στην καθημερινότητα της δουλειάς τους και να την κάνει όσο πιο εύκολη γίνεται. Και αυτό σε έναν βαθμό είναι δικαιολογημένο, διότι και οι ίδιοι ζουν σε φρενήρεις ρυθμούς. Αυτή τη στιγμή η τεχνολογία και ο τρόπος με τον οποίο όλοι προσπαθούμε να κάνουμε catch-up έχει κάνει τη ζωή όλων να δουλεύουν τελικά όλοι πιο πολύ και να προσπαθούν ακόμα πιο πολύ. Οπότε όλο αυτό σημαίνει ότι για όλους μας ζούμε σε μια αγορά που οι απαιτήσεις μεγαλώνουν πολύ. Άρα σίγουρα κρατάμε ότι αυτό το κομμάτι του partner που μπορεί να σε καθοδηγήσει, που θα μπορούσε να διαχειριστεί και τους υπόλοιπους partner, το χρειάζονται, προσπαθούν λίγο να το αποκτήσουν. Δηλαδή, όταν πας να συγκεντρώσεις το 70% σε ένα προμηθευτή, προσπαθείς να τον κάνεις lead προμηθευτή, αλλά απ' την άλλη δεν είναι και έτοιμοι ακόμη να εμπιστευτούν, να πέσουν με τα μούτρα στο «έχω ένα 360 agency και μου κάνει όλη τη δουλειά». Ναι, νομίζω ότι ακόμα και όταν συμβαίνει δεν το κάνουν επί τούτου. Δηλαδή, ουσιαστικά αυτό συμβαίνει μέσα από χρόνια εμπιστοσύνης, μέσα από την εμπειρία της καθημερινότητας ότι αυτό λειτουργεί, παρά από μια de facto συμφωνία. Τώρα μιλάμε για το κομμάτι της αγοράς που δεν έχει επιλέξει 360, έτσι, γιατί σαφώς υπάρχει και ένα κομμάτι της αγοράς που κινείται με πιο 360 λογική. Αλλά επειδή το βασικό ερώτημα στην έρευνα ήταν πώς μπορεί αυτό να αποτελεί μια πιο γενικευμένη πρόταση, έτσι, πέρα από αυτούς που ήδη έχουν και κινούνται με τέτοια επιλογή. Τέλεια. Άλλο ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον finding ήταν το κομμάτι της επένδυσης στο marketing. Είδαμε ότι μόλις μία στις δύο εταιρείες επενδύουν πάνω από 6% στο marketing, ενώ οι υπόλοιποι κινούνται σε χαμηλότερα ποσοστά. Έχοντας δει και τόσους ανθρώπους και μιλήσει και στα δύο στάδια, ποιο πιστεύεις ότι είναι το ανταγωνιστικό πλεονέκτημα των εταιρεών που έχουν επενδύσει μεγαλύτερο ποσοστό σε marketing? Πράγματι, καταρχήν για να επιβεβαιώσω αυτό που λες, οι εταιρείες σήμερα ζουν σε μια ασύμμετρη πραγματικότητα που από τη μία επενδύουν ένα σχετικά μικρό ποσοστό στο marketing, από την άλλη παραδέχονται και κατανοούν ότι στο μέλλον πρέπει να το αναπτύξουν και να το αυξήσουν. Για να ξεκινήσω εξηγώντας λίγο γιατί συμβαίνει αυτό, είτε αυτό συμβαίνει διότι υπάρχει μια κουλτούρα ότι το marketing είναι έξοδο και όχι επενδυτικός κρίκος ανάπτυξης, και από την άλλη υπάρχει και η πεποίθηση ότι δεν το έχουμε αποδείξει. Δηλαδή αυτή τη στιγμή αρκετά στην αγορά συζητιέται πώς θα αποδείξω ότι το marketing και η επένδυση του marketing λειτουργεί και τι τελικά έχει φέρει πίσω. Όπως καταλαβαίνουμε, όσο περισσότερο η απόδοση αποδεικνύεται, τόσο περισσότερο ξεδιπλώνει την όρεξη της επιχείρησης να επενδύσει περαιτέρω στο marketing. Τώρα, αναφορικά με το ερώτημα που έθεσες, συμβαίνουν τα εξής πράγματα στις εταιρείες που αναπτύσσουν την επένδυση αυτή και που μεγαλώνουν τελικά το ποσοστό από αυτό το τυπικό ποσοστό που κινείται η υπόλοιπη αγορά. Πρώτα απ' όλα, το πρώτο που κερδίζουν είναι το mental availability, δηλαδή η μάρκα τους μπορεί πιο εύκολα να ανακαλείται στο μυαλό του target group και ταυτόχρονα έχουν τη δυνατότητα να παράγουν ένα νέο μηχανισμό ζήτησης που να είναι διαφορετικός από αυτό που μπορεί να καταφέρει μια τυπική εταιρεία σε μια τυπική κατηγορία που επικοινωνεί συνήθως και όλοι μαζί επικοινωνούν κάποιες συγκεκριμένες περιόδους στο χρόνο, ανάλογα και με την εποχικότητα. Οπότε, όταν κάποιος σπάσει αυτούς τους κανόνες της κατηγορίας και κινηθεί αλλιώς, σίγουρα δημιουργεί ένα πρώτο πλεονέκτημα στο να πάει πιο γρήγορα και στο να χτίσει τη θέση της μάρκας του στο μυαλό των ανθρώπων και στο να δημιουργήσει νέους κανόνες ζήτησης. Αυτό είναι ένα από τα πλεονεκτήματα. Επιπλέον υπάρχει η δυνατότητα να έχουν ένα learning curve advantage, δηλαδή στην ουσία τώρα ειδικά που έχουμε όλο και περισσότερες νέες τεχνολογίες στο κομμάτι των media, στο κομμάτι της επικοινωνίας, κάθε πελάτης όταν έχει διαβεί ένα μονοπάτι αρχίζει και έχει μια εμπειρία. Οπότε αυτή η εμπειρία που μένει στην ομάδα του και στην εταιρεία του, όσο περισσότερο ξαναπερνά το ίδιο μονοπάτι, μπορεί να κάνει τα πράγματα καλύτερα. Και όταν μιλάμε για νέες τεχνολογίες και ειδικά όταν κάθε τεχνολογία
αναμάρκα και ανακατηγορία μπορεί να σημαίνει άλλα πράγματα, καταλαβαίνουμε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να χτίζεται αυτή η εμπειρία που θα μας επιτρέπει πιο γρήγορα να γίνουμε πολύ καλύτεροι. Ένα άλλο πλεονέκτημα έχει να κάνει με τον τρόπο που διαχειρίζεσαι το έτος, την ετήσια επένδυση. Όταν έχεις περισσότερα χρήματα, αποφεύγεις τις εξάρσεις επένδυσης που μετά ακολουθεί μια σιωπή για πολύ καιρό. Κάτι που παρατηρούμε πολύ συχνά και εμείς από τις έρευνες που κάνουμε και τις μετρήσεις, ότι αυτό ασθενεί ουσιαστικά και το brand awareness και ασθενεί συνολικότερα το πόσο επίκαιρη είναι μια μάρκα. Και τέλος, ένα τελευταίο πλεονέκτημα, θα έλεγα ότι όταν έχεις ένα σοβαρότερο budget, συνήθως οργανώνεσαι και καλύτερα. Οπότε όλο το κομμάτι που αφορά την καινοτομία με την οποία θα επικοινωνήσεις, το πλανάρισμα με το οποίο θα γίνουν όλες οι δουλειές και από την πλευρά της εταιρείας και από την πλευρά των προμηθευτών, ώστε όλα τα πράγματα να μην γίνονται τελευταία στιγμή. Διότι ακόμα και ένα δημιουργικό κόνσεπτ είναι διαφορετικό να μπορεί να πλαναριστεί, να προγραμματιστεί και να γίνει και να ξέρεις δηλαδή από την αρχή του έτους ποιες περιόδους χρειάζεσαι τι, ώστε όλο το οικοσύστημα της επικοινωνίας και της διαφήμισης να συντονίζεται αρμονικά σε αυτό. Άρα στην ουσία δημιουργείς ένα θετικό κύκλο. Επενδύοντας περισσότερο, Ακριβώς. μπορείς να δεις περισσότερα αποτελέσματα. Ακριβώς. Και μετά συνεχίζεις να επενδύεις. Γιατί ξέρεις, Νικολέτα μου, πολλές φορές η απάντηση σε πολλά ερωτήματα είναι η οργάνωση. Η οργάνωση και το πώς μπορούμε τελικά να κάνουμε τα πράγματα όχι τελευταία στιγμή, όχι με το αυστηρό deadline, γιατί όλοι θέλουμε κάποιο χρόνο για να σκεφτούμε, για να αφομοιώσουμε την πληροφορία και για να φέρουμε την καλύτερη δυνατή λύση. Πάντως τελικά σε κάποια σημεία της έρευνας φάνηκε η διάθεση για μεγαλύτερες επενδύσεις στο marketing, αρκεί να ικανοποιούνται κάποιοι παράγοντες. Αυτό που λες είναι πολύ ενδιαφέρον, διότι ενώ το AI είναι μέσα στη ζωή και θα είναι όλο και περισσότερο μέσα στη ζωή των επιχειρήσεων στο μέλλον, έτσι τουλάχιστον βλέπουμε ότι φαντάζονται το μέλλον, από την άλλη αυτό που μας εξέπληξε είναι ότι θεωρούν δεδομένο ότι το marketing budget θα ανεβαίνει. Δηλαδή η αγορά έχει καταλάβει και σε πολύ μεγάλο ποσοστό ότι το AI και οι εξελίξεις της τεχνολογίας δεν έρχονται να αντικαταστήσουν ή να μειώσουν το marketing budget, αλλά έρχονται να επιταχύνουν τα αποτελέσματα και την αποδοτικότητά του. Τέλεια. Άρα νομίζω τώρα ανοίγουμε ένα άλλο μεγάλο κεφάλαιο που είναι το AI readiness. Είχαμε εννοείται ξεχωριστό κομμάτι της έρευνας για να δούμε λίγο πώς διαχειρίζονται κάτι τόσο καινούριο και τόσο καλπάζουν οι εταιρείες. Και είδαμε ότι είναι λίγο ανάμεικτα τα κομμάτια, στο κομμάτι τουλάχιστον της ετοιμότητας. Πώς ακριβώς το είδατε εσείς και ειδικά και από τις συνεντεύξεις που πήρατε από άτομα? Λοιπόν, καταρχήν να πω ότι το AI είναι ένας κόσμος μαγικός για όλα τα στελέχη, θα έλεγα, τα οποία συναντήσαμε και μέσα από την ποιοτική έρευνα και μέσα από την ποσοτική με βάση τις απαντήσεις τους. Αυτό σημαίνει ότι είναι κομμάτι της ζωής τους το AI σήμερα, με την έννοια ότι το χρησιμοποιούν σε καθημερινή βάση. Βέβαια, η πλειοψηφία όταν αναφέρεται σε AI μιλάει για LLM, για ChatGPT, μιλάει για τέτοιες τεχνολογίες. Λίγες είναι οι εταιρείες σήμερα που έχουν επενδύσει, που έχουν μπει στη διαδικασία πειραματισμού, που έχουν φτιάξει ειδικές ομάδες, αλλά υπάρχουν και αυτές οι εταιρείες, οφείλω να πω, δηλαδή που έχουν ήδη ξεκινήσει να δημιουργούν νέα τμήματα για να διαχειριστούν δικές τους τεχνολογίες, να δημιουργήσουν ή να αγοράσουν, διαχειριστούν τεχνολογίες με βάση το AI και έχουν ένα πιο μακρόπνοο πλάνο ουσιαστικά υιοθέτησής του. Αυτό όμως που οφείλω να πω είναι ότι περισσότερες εταιρείες νιώθουν μια αμηχανία, πέρα δηλαδή από τα LLM και το ChatGPT και το Claude και τα λοιπά, υπάρχει μια αμηχανία και μια αδυναμία να εκτιμήσουν τι χρειάζονται. Οπότε ο σύμβουλος του μέλλοντος είναι αυτός που θα μπορέσει να βοηθήσει τις εταιρείες σε αυτό το ταξίδι ασφαλούς υιοθέτησης, δηλαδή να νιώσουν ασφάλεια όσο υιοθετούν τη νέα πραγματικότητα, και ταυτόχρονα υπάρχει μια δουλίτσα εκεί έξω που θα έχετε να κάνετε και εσείς και όλες οι επιχειρήσεις ουσιαστικά που δουλεύουν σε αυτή την κατεύθυνση. Η αγορά χρειάζεται να κατανοήσει
ότι για να πάει σε ένα επόμενο επίπεδο παραγωγικότητας δεν αρκεί να αναπτυχθεί με γραμμικό τρόπο. Δηλαδή απλά να πάρει κομμάτια των δραστηριοτήτων που έκανε ως σήμερα και αυτά να τα κάνει να επιταχυνθούν ή να γίνουν απλά πιο αυτοματοποιημένα ή πιο γρήγορα. Ουσιαστικά για να πας σε ένα επόμενο επίπεδο παραγωγικότητας πρέπει να αναθεωρήσεις το συνολικό value chain και να δεις πώς η τεχνολογία με τη μορφή που έχει σήμερα και με τα όπλα που μας δίνει μπορεί να σε βοηθήσει να ξαναδείς τη συνολική αξία που μπορεί να προσφέρει η επιχείρησή σου. Επομένως, σίγουρα υπάρχει η τάση, αλλά ίσως οι άνθρωποι μην έχουν αντιληφθεί την εκθετικότητα με την οποία κινείται το AI και πρέπει να κινηθούν και στις επιχειρήσεις τους για να μπορέσουν να ακολουθήσουν όλο αυτό το trend. Για να είμαι ειλικρινής, οτιδήποτε αφορά σε μια πολύ βαθιά μεταμόρφωση είναι μια άβολη αλήθεια. Οπότε, είτε πρόκειται για τον CEO, είτε πρόκειται για τη βασική ομάδα στελεχών, έχει να κάνει πάρα πολύ και με το πόσο έτοιμη είναι κάθε επιχείρηση σε αυτό που λέμε ξεβόλεμα. Και είναι πάρα πολύ δύσκολη έννοια. Το λέω από πρώτο χέρι. Ναι, και εμείς το ίδιο. Δηλαδή, πλέον μεγαλώνοντας, ακόμη και σε εμάς το πώς έχει το AI να αλλάξει τις δικές μας διαδικασίες. Για να αλλάξουμε μετά τις διαδικασίες των πελατών και να δούμε τι services προσαρμοσμένα στο AI μπορούμε να προσφέρουμε, είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο. Άρα πόσο μάλλον και σε πολυεθνικές εταιρείες, με δομές ακόμη πιο πολύπλοκες, με mandates από το εξωτερικό. Δημιουργεί όλο αυτό μια πολυπλοκότητα, αλλά αυτός που θα καταφέρει πρώτος να το δαμάσει θα είναι πάρα πολύ μπροστά ίσως από τον ανταγωνισμό. Σίγουρα, και εδώ τώρα μιλάμε για μια άλλη μορφή καινοτομία και να πω ότι αυτό αναφέρθηκε και στην έρευνα που τρέξαμε. Δηλαδή, υπήρχαν πελάτες που ήταν πολύ εξοικειωμένοι με αυτή την κατεύθυνση καινοτομίας, που δεν είναι πλέον η καινοτομία επί του προϊόντος ή η καινοτομία επί του marketing concept. Μιλάμε για την καινοτομία που μπορεί να φέρει μια νέας μορφής τεχνολογία στο να δημιουργήσει προστιθέμενη αξία για τον τελικό πελάτη του brand. Κλείνοντας λοιπόν, αν θέλεις να συνοψίσεις με μία έκφραση πώς βλέπεις το μέλλον του AI, τι θα ήταν αυτό? Θα έλεγα ότι υπάρχουν νέα δεδομένα και για τον τρόπο που διοικούνται οι εταιρείες. Και θα θυμηθώ μια ατάκα του Zuckerberg, νομίζω το 2024, που μιλώντας για το μέλλον είπε «Δεν θα είναι όλοι CEOs engineers, αλλά οι non-engineers CEOs θα έχουν πιο δύσκολο δρόμο να επιβιώσουν». Αυτό το λέω για να το θυμόμαστε όλοι εμείς οι πολλοί CEOs που δεν είμαστε engineers, για τον τρόπο που πρέπει να επαναπροσανατολίσουμε το μυαλό μας, τις επιδράσεις μας, πέρα από τα δικά μας ανώτερα στελέχη μέσα στην εταιρεία και τον τρόπο που αλληλεπιδρούμε, πώς πρέπει να ακούμε την εξωτερική αγορά και όσους είναι εξειδικευμένοι στα θέματα τεχνολογίας. Πολύ ωραία. Επομένως, είπαμε πάρα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Καλύψαμε από το 360 μέχρι το AI. Θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για σήμερα. Νικολέτα, εγώ σε ευχαριστώ πολύ. Πάντα αυτό το ωραίο χαμόγελο και αυτή η εφευρετικότητά σου στις ερωτήσεις είναι φοβερή. Και σε ευχαριστούμε και πάρα πολύ για όλη αυτή τη δουλειά που κάναμε όλους αυτούς τους μήνες. Είχε πολλές ώρες, είχε χαρά μας. Ξενύχτη, ανάλυση δεδομένων, αλλά το ευχαριστηθήκαμε νομίζω πολύ. Ήταν χαρά μας. Και για όσους μας παρακολουθείτε, μην ξεχνάτε να κάνετε like, comment και subscribe στο κανάλι μας στο YouTube. Σας ευχαριστούμε πολύ, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.